Πρώτα απ' όλα φλέξε λίγο. Μια μαλακία από το καλύτερο δικό του κόσμο. Κάνετε και τίποτα, μας πέρασε και μπαμ! Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, η ομάδα στα Λάξ λίγο μπαίνει στη 12η θέση. Είμαστε πολύ καλοί ρε. Αλλά όχι με αυτόν τον νομικό βέβαια, γιατί αυτός είναι νουμπάς. Θα πρέπει να είμαστε με 16η, επειδή είμαστε εφέλτοι. Αλλά στο Λάξ λίγο χωράνε. Καλά, άμα έχουμε και αυτόν τον βλάκα από πάνω μας, άστο. Ρε, έλα, άφηγε, μην είσαι νουμπάς. Πάτα τον νίτρο, πάτα το όλο ρε. Σπάς τα μάξι σου. Πάτα νίτρο ρε, πάτα, κι άλλο ρε. Καλά, ντε, είπα να πατήσεις νίτρο, όχι να πέσει από το βουνό να πούμε. Εντάξει, το είδαμε. Κάτε, σπασίκλα να πούμε. Μας βάζει και τις ωραίες λεπτομέρειες της και θα δούμε κανένα αυτοκίνητο. Κοίτα εδώ ρε, πατάει τους πεζούς. Σαν με τρέπεται, κοίτα εδώ ρε, τι του κάνουν, άντε γεια. Νουμπάκι είναι αυτός. Είναι ο χειρότερος οδηγός του κόσμου, παιδιά. Μην το κατηγορείτε έτσι, μην νομίζετε ότι είναι άχρηστος. Απλά είναι ο χειρότερος. Στο Λάξ είναι βρισκιά ρε. Προσέξτε όμως. Τι έκανε, πάτησε πολύ νίτρο. Πω. Και τώρα θα δείτε τα μάξι να τρέχει απαλά. Θα τεταχτεί. Ούτε ρόμες ούτε τζάμια. Τέλος. Καλά, βλέπετε ότι είναι κολόνυμπο ο οδηγός. Αλλά αυτό που μετράει είναι το βίντεο ρε. Είπαμε να κάνουμε καμία βλακεία έτσι για να περάσει η ώρα. Καλά, όχι και τέτοια βλακεία. Τι έκανε ρε το άτομο. Θα την έτρωγε στο λεωφορείο ρε. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν πειράζει, αντί να τη φάει από το λεωφορείο, την έφαγε από τα σίδερα εκεί. Τα παλιά χρηστά, αυτό το κολοτούμενο εκεί, τι είναι αυτό. Το σελάξω, ότι παίρνει από κόλλο. Τρελό, μου θυμίζει Resistance. Έλα ρε, έλα, πάμε. Τι κάνει ρε. Τρελάρας. Καλά, αυτό είναι ότι έπρεπε για βίντεο ρε. Έτσι πόρασε, του φύγε και η αεροδομή μάλιστα. Και ο Στελάκης λέω είναι στην τρίτη θέση ρε. Είναι μεγάλη τιμή μας που είμαστε στην τρίτη θέση με αυτό το κολόνυμπο εδώ πέρα που παίζει. Έλα πάμε ρε, πάμε δυνατά ρε. Πάμε ρε ομάδα. Βγάζω σου τώρα με καλέ. Έλα, ένα παλιοφορτηγάκι είναι μόνο. Άντε γεια φίλε, άντε γεια. Κοίτα ρε, πήρε και τον πεζό μαζί. Και μετά σου λένε για Σαν Ανδρέας. Εδώ γίνεται για απολυτιβία ρε. Κοίτα εδώ θα τους περάσει όλους ρε. Είναι δεύτερος. Τρολάρι ρε. Ρε παίρνει τον κόσμο μαζί του. Είναι τρίτος. Λέτε να τον περάσει. Δεν μπορώ να το βλέπω. Το κολόνι που θα χάσει τελευταίος γύρος. Έλα τελευταία στιγμή. Τι έκανε ρε ο τρελάρας. Αλλά τεινάχτηκε το νουμπάκι.